Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα μιλήσουμε πάλι για το DJI Flip, αλλά σήμερα είναι ένα ιδιαίτερο βίντεο γιατί δεν θα κάνουμε κάποια δοκιμή ή κάτι τέτοιο όπως συνηθίζουμε στα τελευταία βίντεο για το DJI Flip, για να το παρουσιάσουμε ουσιαστικά και για να καταλάβουμε τι είναι αυτό το drone και τι αντιπροσωπεύει, αλλά σήμερα θα σας μιλήσω για τα καλά και τα κακά αυτού του drone, που νομίζω ότι είναι κάτι πολύ σημαντικό. Πρέπει να το συζητήσουμε έτσι ώστε σε περίπτωση που σκέφτεστε να το αγοράσετε να προχωρήσετε στην αγορά του ή να το αφήσετε για κάποιο άλλο μοντέλο. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε από τα καλά του DJI Flip και τι άλλο δεν θα μας ενδιέφερε σαν πρώτο καλό, η ποιότητα του βίντεο. Άρα η κάμερα, όπως έχω κάνει και τις δοκιμές, αλλά όπως έχετε δει και εσείς μέσα από τα βίντεο του καναλιού, είναι πάρα πολύ καλή, είναι τεράστια αναβάθμιση από τον Neo, όπου αν με ρωτήσετε τελικά μετά από όλο αυτό τον καιρό που επέταξαμε τον Neo, το δείξαμε στο κανάλι κτλ. Το Neo ήταν υποβάθμιση όσο έχει να κάνει την εικόνα, γιατί τα πράγματα που έχει το Neo είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Πάντα όμως όσο έχει να κάνει την εικόνα ήταν μια υποβάθμιση. Εδώ πλέον έχουμε μια αναβάθμιση. Έχουμε με βάση τουλάχιστον τα στοιχεία που μας δίνει η DJI ένα drone, το Flip, όπου έχει την ίδια κάμερα με το Mini 4 Pro. Τώρα, εάν όντως έχει την ίδια κάμερα και βγάζει την ίδια ποιότητα βίντεο με το Mini 4 Pro, έχει να κάνει με διάφορους παράγοντες, αλλά γενικά η κάμερα του είναι πάρα πολύ καλή και στα νυχτερινά και πρωί. Θα έρθουν και τα ND φίλτρα της Freewell, όπου θα δοκιμάσουμε και εκεί τι μπορούμε να κάνουμε, αλλά και έτσι μόνη της είναι μια πάρα πολύ καλή κάμερα που ουδέμια σύγκριση έχει με το DJI Neo και παραπάνω συγκρίνεται με τα πιο ακριβά μοντέλα της εταιρείας όπως Mini 4 Pro. Επόμενο καλό είναι ο χρόνος πτήσης. Ο επίσημος αριθμός είναι 31 με 32 λεπτά. Σίγουρα δεν υπάρχει περίπτωση να βγάλουμε 31 με 32 λεπτά. Με τις δοκιμές που έχω κάνει και τις πτήσεις που έχω κάνει είμαι γύρω στα 25 και να έχω ένα ασφαλές ποσοστό μπαταρίας για να γυρίσω πίσω. Εδώ θα ήθελα να σας πω ότι θα κάνουμε και hover test στο DJI Flip, αν και με το hover test δεν βγάζουμε πολλά συμπεράσματα. Έχουμε έναν αριθμό στο μυαλό μας και μπορούμε λίγο να έχουμε το νου μας ανάλογα με το τι έχει βγάλει, με το τι χρόνο έχει βγάλει το hover test. Ξαναλέω ότι όταν είμαστε σε hover η μπαταρία καταναλώνεται πιο γρήγορα από ότι είμαστε σε πτήση, ανάλογα πάντα με τις συνθήκες. Μη φυσάει 10 μποφόρ, τότε εκεί έχουμε άλλες καταναλώσεις, είναι λογικό γιατί το drone κοντράρει στον αέρα. Αλλά γενικώς η μπαταρία του DJI Flip είναι μια πάρα πολύ καλή μπαταρία με ικανοποιητικούς χρόνους και σίγουρα αν θέλετε πάλι να γυρίσω προς τα πίσω, και είναι η τελευταία φορά που το κάνω μέσα στο βίντεο, το Neo με τα 10 λεπτά που είχε δεν ήταν καθόλου αρκετή σαν χρόνος πτήσης. Επόμενο καλό είναι το OcuSync 4, το οποίο φυσικά ήταν αναμενόμενο γιατί είναι το τελευταίο OcuSync σύστημα που έχει βγάλει η DJI, το έχει βάλει σε όλα της τα τελευταία drone και αυτά είναι από το Mini 4 Pro και πέρα, δηλαδή DJI Mini 4 Pro, DJI Neo, DJI R3, R3S και τώρα το Flip και σε λίγο καιρό το Mavic 4 Pro, όπου και αυτό θα έχει OcuSync 4. Τα καλά του OcuSync 4 τα έχουμε δει από τα range test που έχω κάνει με το Mini 4 Pro. Είναι για μένα το καλύτερο σύστημα μέχρι στιγμής. Βέβαια είναι και καινούριο, λογικό είναι, δηλαδή εφόσον κάνουν κάποια αναβάθμιση προφανώς και θα είναι καλύτερο από το προηγούμενο, αλλά η συγκεκριμένη μάλλον αναβάθμιση ήταν η καλύτερη από όλες. Δηλαδή μεταξύ OcuSync 2 και OcuSync 3 δεν είχαμε δει τόσες διαφορές. Μεταξύ OcuSync 3 και 4 είδαμε τεράστιες διαφορές και ο λόγος είναι γιατί προσθέσανε μία μπάντα παραπάνω, η οποία δεν έχει καθόλου θόρυβο, δεν χρησιμοποιείται γενικώς από τον κόσμο μέσα στις πόλεις κτλ. Οπότε είναι καθαρή και έτσι μπορούμε να πετύχουμε πολύ καλές αποστάσεις και το σήμα μας να είναι πολύ καθαρότερο από ό,τι ήταν με τα προηγούμενα OcuSync. Ο μπροστινός αισθητήρας του DJI Flip, ο οποίος είναι LiDAR, είναι ένα άλλο πολύ θετικό. Ένα μικρό drone να έχει αισθητήρα αποφυγής εμποδίων είναι πολύ θετικό γιατί μας βοηθάει. Κάποιος θα έλεγε ναι, αλλά δεν έχει γύρω-γύρω. Είναι μικρό το drone, να θυμίσω, και πάλι καλά που έχει αισθητήρα αποφυγής εμποδίων. Είναι μπροστινός, είναι καινούριας τεχνολογίας, δουλεύει πολύ καλά, δουλεύει και στο
σκοτάδι δοκιμασμένα και θα τα δείξουμε και όλα αυτά. Παιδιά, είναι πάρα πολλά τα βίντεο που πρέπει να δείξουμε για αυτό το drone, όπως ήταν και για τα προηγούμενα, και ανεβαίνουν σιγά σιγά, γιατί όπως καταλαβαίνετε είναι θέμα και καιρού. Ας πούμε αυτές τις μέρες εδώ βρέχει, οπότε δεν μπορώ να κάνω πτήσεις, άρα μένουμε λίγο πίσω. Όμως έρχονται συνέχεια βίντεο και θα κάνουμε και επίδειξη του αισθητήρα. Επόμενο καλό φυσικά ότι είναι C0, είναι κάτω από 250 γραμμάρια, 249 γραμμάρια. Και μάλιστα θα σας δείξω πού βρίσκεται, τώρα θα ξεκινήσει και το drone, η ετικέτα C0 είναι κάτω εδώ. Αυτό σημαίνει ότι το drone αυτό χρειάζεται εγγραφή στην υπηρεσία. Εντάξει, είπε αυτό που ήθελα να πει. Αυτό σημαίνει ότι το ότι είναι C0 δηλαδή σημαίνει ότι χρειάζεται να κάνουμε εγγραφή στην υπηρεσία πολιτικής αεροπορίας, δηλαδή να πάρουμε αριθμό εκμεταλλευομένου, αλλά δεν είναι απαραίτητη η άδεια Α1, Α3, το οποίο αρκετούς ανθρώπους βολεύει, κάποιοι άλλοι δεν έχουν θέμα, αλλά τέλος πάντων είναι μια ευκολία. Επόμενο, και μπορεί να σας φανεί και λίγο περίεργο, είναι ο σχεδιασμός του. Πάρα πολλοί φίλοι του καναλιού είπαν ότι είναι χάλια σαν σχεδιασμός και συμφωνώ και εγώ, είναι κακός ο σχεδιασμός του. Είναι αυτοί εδώ οι προφυλακτήρες είναι αντιαισθητικοί τουλάχιστον, οι οποίοι δεν αφαιρούνται κιόλας, αλλά αυτός ο κακός σχεδιασμός έχει και ένα θετικό, ότι φαίνεται στον ουρανό. Όσο και αν σας φαίνεται περίεργο, επειδή έχει αυτές τις μεγάλες επιφάνειες, φαίνεται, διακρίνεται πάρα πολύ εύκολα στον ουρανό και είναι πάρα πολύ καλό αυτό το πράγμα για πολλούς και διάφορους λόγους. Δεν θα μπορούσα να παραλείψω βέβαια τα αυτόματα mode, τα follow, tracking, τα circle και όλα αυτά, rocket, τα οποία τα δείξαμε και στο προηγούμενο βίντεο και δεν χρειάζονται καν χειριστήριο RC2 ή 3. Μπορούμε να το πετάξουμε δηλαδή το drone μόνο με το χέρι μας, ουσιαστικά να απογειωθεί από το χέρι μας και με το κουμπάκι εδώ στο πλάι να διαλέγουμε τα διαφορετικά mode. Αυτό είναι για κάποιον ο οποίος δεν θέλει να κάνει υπερπαραγωγή, αλλά για ένα vlog να βγει, ξέρω εγώ, με το ποδήλατό του, να πάρει 2-3 πλάνα έτσι ώστε να τα προσθέσει μαζί με άλλα και να φτιάξει ένα βίντεο. Είναι πολύ βολικό, πιστέψτε με, για τέτοιες συνθήκες. Και επίσης να πω ότι παρόλο που το NIO είχε και εκείνο τα ίδια mode και είναι το NIO που έβαλε αυτά τα mode μέσα στον κόσμο της DJI, γιατί μέχρι πρότινος μόνο άλλες εταιρείες το είχαν αυτό το πράγμα, το NIO λόγω της κακής κάμερας καμιά φορά τα πλάνα ήταν και μη χρήσιμα. Εδώ πέρα έχουμε μια πάρα πολύ καλή κάμερα, οπότε τα πλάνα όχι μόνο είναι χρήσιμα, αλλά μη σας πω ότι είναι και σχεδόν απαραίτητο να πάρουμε μερικά πλάνα για να έχουμε τα σίγουρα πλάνα που λέμε, εφόσον είναι όλα υπολογισμένα από τα mode που έχουν φτιάξει μέσα στο DJI Flip. Και τελευταίο από τα καλά που έχω εντοπίσει είναι φυσικά ο χειρισμός με το κινητό. Δεν χρειαζόμαστε καθόλου χειριστήρια, μόνο το drone, οπότε μπορούμε να κουβαλάμε μαζί μας μόνο το drone, το κινητό μας το έχουμε μαζί έτσι κι αλλιώς. Δεν είναι για να πετάμε μακριά με το κινητό τηλέφωνο, αλλά μπορούμε να κάνουμε τις βασικές μανούβρες, να απογειωθούμε, να προσγειωθούμε, να κάνουμε πλάνα manual μέχρι κάποια απόσταση η οποία είναι μικρή θα τη δούμε, αλλά δεν χρειάζεται να κουβαλάμε χειριστήριο. Οπότε, έχοντας τον drone μόνο, τα αυτόματα mode που έχει μέσα και το κινητό μας τηλέφωνο που ούτως ή αλλιώς το κουβαλάμε πάντα μαζί, μπορούμε να χειριστούμε 100% το DJI Flip. Πάμε τώρα και στα κακά, να δούμε τι άσχημα έχει αυτό το drone. Και φυσικά, όπως είπα πριν ότι ο σχεδιασμός είναι κακός, αλλά έχει ένα καλό, ότι δηλαδή φαίνεται στον αέρα, έτσι θα έρθω σε αυτό το κεφάλαιο του βίντεο που μιλάμε για τα κακά του drone αυτό και θα πω ότι ο σχεδιασμός όντως, παιδιά, είναι άθλιος. Είναι άθλιος ο σχεδιασμός, είναι πολύ κακός, δεν σου κινεί το ενδιαφέρον. Το ότι το συνηθίζεις μετά από λίγο δεν σημαίνει ότι ο σχεδιασμός είναι καλός, απλά το συνηθίζει το μάτι και βέβαια λόγω αυτών των προφυλακτήρων η αντίσταση στον αέρα είναι μεγάλη. Είναι σαν να έχεις, μπορεί να λέτε, εντάξει, μα έχει ακτίνες μόνο, δεν είναι τίποτα. Αυτές οι ακτίνες δημιουργούν μεγάλη αντίσταση στον αέρα και όσους και σας φαίνεται περίεργο, είναι ένας από τους λόγους για τους οποίους το drone αυτό δεν μπορεί να πετάξει σε πολύ δυνατούς ανέμους και πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί. Κάτι ακόμα αρνητικό είναι ότι δεν έχει true vertical, δηλαδή η κάμερα δεν γυρίζει κάθετα. Μπορούμε να διαλέξουμε κάθετο orientation, αλλά κάνει crop.
δεν γυρνάει η κάμερα όπως το Mini 4 Pro. Είναι ένα αρνητικό γιατί ειδικά για ένα τέτοιο drone το οποίο προορίζεται για χρήση vlog, για να πάρει κάποιος ποδηλάτης που κάνει ποδήλατο ή κάποιος που τρέχει, νομίζω είναι must να πρέπει να παίρνει και κάθετα. Ξαναλέω, παίρνει, αλλά κάνει crop. Αυτό το κάνουμε και στο editing software που έχουμε, δεν χρειάζεται, απλά το βγάζει απευθείας εδώ πέρα. Όμως θα ήταν πολύ καλό να γυρνούσε η κάμερα κάθετα, έτσι ώστε να είχαμε όλο το field of view της κάμερας σε κάθετο orientation. Επόμενο είναι ότι είναι σχετικά μεγάλο και διπλωμένο. Ανοιχτό δεν θα το συζητήσω γιατί έχει αυτούς τους τεράστιους προφυλακτήρες, αλλά και όταν είναι διπλωμένο, δηλαδή σε αυτή την κατάσταση, δεν το λες μικρό. Και θα σας πω τι εννοώ. Στα χέρια μου έχω το Mini 4K και το Mini 4 Pro. Το Mini 4 Pro δεν χρειάζεται να πω απολύτως τίποτα. Θεωρώ ότι είναι το top mini drone αυτή τη στιγμή. Με φοβερή εικόνα και βράδυ και πρωί και τα πάντα. Έχουμε αυτά τα δύο drone λοιπόν. Αν τα δείτε δίπλα στο... Να κάνω λίγο το χειριστήριο του RC2 λίγο παραπέρα. Αν τα δείτε δίπλα στο Flip, ειδικά η κάτωψη δεν έχει καμία σχέση. Κοιτάξτε πόσο πιο μικρό είναι στο πάχος, ακόμα και στο πάχος, καλά δεν το συζητάμε. Δηλαδή, αν πάει έτσι, κοιτάξτε εδώ διαφορά. Η διαφορά είναι μεγάλη. Δηλαδή, με απλά λόγια, το Mini 4 Pro χωράει στην τσέπη άνετα. Αυτό όχι και τόσο, γιατί έχει όλο αυτό το πράγμα. Αν το πάμε και δίπλα στο Mini 4K, το οποίο είναι ακόμα πιο μικρό, νομίζω δεν υπάρχει σύγκριση. Άρα ο σχεδιασμός του και όλα αυτά του δίνουν και ένα μέγεθος μεγαλύτερο. Το τελευταίο αρνητικό για το οποίο θα μιλήσω για το drone αυτό, για το DJI Flip, είναι ότι ενώ έχει, όπως είδατε και θα παρατηρήσατε, σας ανέφερα περισσότερα καλά από ότι κακά. Είναι αλήθεια ότι δεν βρίσκω τόσο πολλά κακά, ενώ καλά βρίσκω αρκετά. Αυτό που δεν έχει και το θεωρώ αρκετά κακό, ενώ θα έπρεπε να το είχε, αλλά έχει να κάνει, είμαι σίγουρος, με την κατηγορία, το ότι είναι δηλαδή C0, είναι φώτα για νυχτερινή πτήση. Δεν έχει ούτε στρόμπο κάπου απάνω έτσι ώστε να το βλέπουμε τη νύχτα, αλλά ούτε και από κάτω την ώρα που πάει για προσγείωση. Ίσως θα έχετε δει ότι το Mini 4 Pro και απάνω, R3, R3S, Mini 4 Pro, R3, R3S, Mavic 3 και όλα αυτά τα drone, μόλις πλησιάζει για την προσγείωση υπάρχει ένα φως από κάτω το οποίο ανοίγει και το βοηθάει για να προσγειωθεί σωστά. Αυτό δεν το έχει αυτό και θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Δεν σημαίνει ότι δεν πετάει το βράδυ, πετάει το βράδυ, αλλά θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, ειδικά με την απογείωση και την προσγείωση, γιατί ο αισθητήρας από κάτω δεν βλέπει λόγω του ότι δεν έχει φως. Μία λύση η οποία έχω βρει εγώ και κάνω στα μικρά drone είναι να παίρνω ένα LED φως, όπως είναι αυτό εδώ, ένα τίποτα, δεν είναι κάτι το φοβερό, και απλά φωτίζω το πάτωμα, έτσι ώστε, όταν λέω το πάτωμα εννοώ όπου είστε, μπορεί να είναι χώμα, μπορεί να είναι η οροφή του αυτοκινήτου, οτιδήποτε, φωτίζω εκεί πέρα ούτως ώστε να έχω σημείο αναφοράς και επίσης όταν έρχεται ένα drone το οποίο δεν διαθέτει φως από κάτω να προσγειώνεται σωστά. Αυτά λοιπόν ήταν μερικά θετικά και μερικά αρνητικά για αυτό το καινούριο drone. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλιά σας από κάτω. Εσείς τι νομίζετε για το DJI Flip? Πώς το σκέφτεστε? Θέλω να μου γράψετε από κάτω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!